Υπάρχει μια καθοριστική στιγμή στη ζωή κάθε άντρα, μια στιγμή που δεν έρχεται με θόρυβο και δεν ανακοινώνει την άφιξή της, αλλά όταν φτάσει, αναδιατάσσει τα πάντα μέσα του. Μια στιγμή που σταματά να βλέπει τις γυναίκες μέσα από το φακό της ελπίδας, του ρομαντισμού και της αθωότητας, και αρχίζει για πρώτη φορά να τις βλέπει μέσα από το φακό της γυμνής πραγματικότητας. Μια πραγματικότητα που δεν μαλακώνει, που δεν ερμηνεύει τα πράγματα όπως θα θέλαμε να είναι, αλλά όπως είναι πραγματικά. Αυτή η στιγμή δεν προκύπτει από ανάγνωση βιβλίου ή από συμβουλή φίλου. Συνήθως έρχεται μετά από ένα αληθινό συναισθηματικό σοκ, ένα σοκ που κλονίζει τον άντρα από μέσα προς τα έξω, αφήνοντας μέσα του ένα χάσμα που δεν επουλώνεται όπως πριν. Έρχεται αφού αγάπησε ειλικρινά, έδωσε βαθιά, επένδυσε τα συναισθήματα, τον χρόνο και την ενέργειά του, και παρέμεινε σταθερός και πιστός, ενώ εκείνη απομακρυνόταν σιγά-σιγά, χωρίς να σηκώνει φωνή και χωρίς να ανακοινώνει καθαρά την απόσυρσή της. Η τελευταία πληγή έρχεται όταν τη βλέπει να επιλέγει κάποιον άλλον, κάποιον που έκανε το μισό από ομικρόν με τόνο, τι έκανε εκείνος, ίσως λιγότερο, αλλά κατάφερε ομικρόν με τόνο, τι εκείνος απέτυχε, χωρίς να καταλάβει γιατί. Η σκληρή αλήθεια είναι ότι η γοητεία μιας γυναίκας δεν βασίζεται στην ηθική, στην αφοσίωση ακόμα και στις αξίες όπως φαντάζονται οι περισσότεροι άντρες. Βασίζεται στην έμφυτη βιολογική και συναισθηματική αντίδραση. Το ένστικτο δεν ενδιαφέρεται για την καλοσύνη σου, τον αριθμό των θυσιών σου ή την ειλικρινιά σου. Το ένστικτο ενδιαφέρεται μόνο για ένα πράγμα, πώς αισθάνεται όταν βρίσκεται δίπλα σου. Νιώθει ζωντάνια, έλξη, συναρπαστική ένταση, ή μόνο ασφάλεια και άνεση. Αυτό είναι το φαινόμενο του υπέρτατου άντρα, hypergamy, όχι ως θεωρία ίντερνετ ή όρος marketing, αλλά ως πραγματικότητα που κατανοείς μόνο όταν τη ζήσεις. Όταν παρατηρείς μια γυναίκα να χάνει το ενδιαφέρον της για σένα σιγά-σιγά, όχι επειδή έκανες λάθος, αλλά επειδή έκανες όλα τα σωστά πράγματα από τη δική σου οπτική, αλλά προς τη λάθος κατεύθυνση. Έγινες υπερβολικά διαθέσιμος, υπερβολικά προβλέψιμος, επένδυσες συναισθηματικά υπερβολικά. Της έδωσες ασφάλεια, ναι, αλλά σταμάτησες να προκαλείς ένταση και ενδιαφέρον. Το πιο μπερδεμένο είναι ότι ίσως ούτε η ίδια καταλαβαίνει γιατί απομακρύνεται. Δεν θα σου πει, δεν με ελκύεις πια. Αντίθετα, θα πείσει τον εαυτό της ότι κάτι άλλαξε, ότι η σχέση δεν είναι πια όπως πριν, ότι δεν είσαι πια ο ίδιος, ενώ βαθιά μέσα της υπάρχει κάτι πρωτόγονο που την οθεί μακριά χωρίς λογική. Το ένστικτο της λέει ότι πρέπει να είναι με τον άντρα που την κάνει να νιώθει πιο ζωντανή, όχι τον πιο λογικό ή τον πιο συνεπή. Οι περισσότεροι άντρες μαθαίνουν αυτό το μάθημα με τον πιο δύσκολο τρόπο. Δίνουν τα πάντα, σταθερότητα, στοργή, συνέπεια, ειλικρίνεια, πιστεύοντας ότι αυτά είναι τα θεμέλια μιας σχέσης. Στον ιδανικό κόσμο, ίσως να ήταν. Αλλά η έλξη δεν λειτουργεί σε ιδανικό κόσμο, αλλά σε έναν κόσμο που κυβερνάει η βιολογία και η συναισθηματική αξιολόγηση. Η αλήθεια είναι ότι η γυναίκα πάντα επιλέγει ανάμεσα σε δύο εκδοχές σου, τον άντρα που είσαι πραγματικά και τον άντρα προς τον οποίο νιώθει έλξη. Αν ταιριάζουν οι εκδοχές, η σχέση ανθίζει. Αν όχι, απομακρύνεται σιωπηλά, χωρίς σύγκρουση ή αντιπαράθεση, αφήνοντας να αναρωτιέσαι πώς μπορεί κάποιος να απομακρυνθεί από μικρόν με τόνο τι έχτισες. Αλλά δεν απομακρύνθηκε από τη σχέση τόσο όσο από το συναίσθημα που ένιωθε για σένα στην αρχή. Η προτίμηση για τον υπέρτατο άντρα δεν αφορά το να θέλει έναν ηθικά ή ανθρώπινα καλύτερο άντρα, αλλά το συναίσθημα που φαντάζεται ότι αυτός θα της δώσει. Είναι μια συναισθηματική προβολή μεταμφιεσμένη σε λογική. Θα αφήσει έναν άντρα που την αγαπά βαθιά γιατί πιστεύει ότι κάποιος άλλος θα την κάνει να νιώσει κάτι πιο έντονο, πιο συναρπαστικό, κάτι που την αναστατώνει εσωτερικά. Δεν θα αναρωτηθεί αν αυτό το συναίσθημα είναι βιώσιμο ή αληθινό. Απλώς κυνηγά τη σπίθα. Όταν το κατανοήσεις, η συνειδητοποίηση σε χτυπά δυνατά. Θυμάσαι κάθε στιγμή που έδωσες πολλά, πλησίασες γρήγορα ή αγνόησες τη ψυχική απόσταση, γιατί πίστευες ότι η αγάπη αρκεί. Αλλά η αγάπη δεν είναι το νόμισμα που σέβεται το ένστικτο. Τα συναισθήματα είναι το νόμισμα. Το πιο επώδυνο είναι να τη βλέπεις να ξαναγράφει την ιστορία σε πραγματικό χρόνο. Ξαφνικά, όλα όσα έκανες γίνονται υπερβολικά, όλες οι θυσίες σου γίνονται πίεση, όλη η αγάπη σου γίνεται πνίξιμο. Αναδιαμορφώνει την αφήγηση για να δικαιολογήσει την αποχώρηση, ενώ βαθιά γνωρίζει ότι δεν φεύγει επειδή απέτυχες, αλλά επειδή πιστεύει ότι μπορεί να νιώσει περισσότερα με κάποιον άλλον. Αυτό καταρακώνει τους άντρες, γιατί αποκαλύπτει μια αλήθεια που ποτέ δεν ήθελαν να δεχτούν, ότι δεν την αξιολογούσε με βάση την προσπάθεια, αλλά με βάση το συναίσθημα. Δεν έχασε την αγάπη για σένα, έχασε το συναίσθημα που συνδέθηκε μαζί σου αρχικά. Σε αυτό το στάδιο, ο άντρας γίνεται σαρκαστικός, επιφυλακτικός, γεμάτος πικρία. Αρχίζει να πιστεύει ότι οι γυναίκες δεν μπορούν να αγαπήσουν βαθιά, ότι η αφοσίωση είναι ψευδαίσθηση και ότι ο μικρόν με τόνο, τι κι αν κάνει, θα αντικατασταθεί. Αλλά αυτή είναι μόνο η αρχή της κατανόησης. Η βαθύτερη φάση έρχεται όταν συνειδητοποιείς ότι οι γυναίκες δεν το κάνουν συνειδητά. Δεν σχεδιάζουν, δεν συνομωτούν,
δεν υπολογίζουν όπως φαντάζεται ο άντρας. Αντιδρούν σε ένα εσωτερικό ένστικτο, σε μια συναισθηματική πηξίδα πολύ παλιά, αρχαιότερη από την κοινωνία, αρχαιότερη από τις σύγχρονες σχέσεις, που τους λέει που είναι η μεγαλύτερη συναισθηματική σπίθα. Η ανησυχητική αλήθεια δεν είναι ότι οι γυναίκες προτιμούν τον υπέρτατο άντρα, αλλά ότι οι άντρες συνεχίζουν να προσπαθούν να αγαπήσουν γυναίκες σαν να μην υπάρχει αυτή η προτίμηση. Δίνουν πιστότητα σε κάποιον που η έλξη του βασίζεται σε στιγμιαία συναισθηματική συμφωνία. Περιμένουν λογική από αποφάσεις που κυβερνώνται από συναίσθημα και δικαιοσύνη από ένα σύστημα που δεν σχεδιάστηκε για να είναι δίκαιο. Αυτή η αντίφαση είναι η ρίζα της συντριβής της καρδιάς του άντρα. Σταματάς να παίρνεις τη συμπεριφορά της προσωπικά. Όχι επειδή δεν πονάει πια, αλλά επειδή βλέπεις τελικά την πλήρη εικόνα. Η πραγματική ανατροπή συμβαίνει όταν συνειδητοποιείς ότι η προτίμηση για τον υπέρτατο άντρα ενεργοποιείται ακόμα και στην ηρεμία. Όταν όλα είναι ομαλά, όταν είσαι διαθέσιμος, όταν ξέρει ότι μπορεί πάντα να βασιστεί σε σένα. Εκεί ξεκινά το ενστικτό της να περιπλανιέται. Αρχίζει να αναρωτιέται, υπάρχει καλύτερος, υπάρχει πιο συναρπαστικός, υπάρχει μια άλλη εκδοχή που θα με κάνει να νιώσω πιο ζωντανή. Η σχέση γίνεται τόσο ασφαλής που σταματά να την προκαλεί συναισθηματικά. Αντί να δουλέψει μαζί σου για να δημιουργήσει νέο βάθος, απομακρύνεται προς μια ψευδαίσθηση που φτιάχνει το μυαλό της. Αυτό μπορεί να είναι ένας άλλος άντρας, η ανεξαρτησία, μια νέα αρχή. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι η ψευδαίσθηση γίνεται πιο ελκυστική από την πραγματικότητα. Η ηρωνία είναι ότι αυτή η ψευδαίσθηση καταρρέει σχεδόν πάντα, γιατί δεν χτίστηκε πάνω στην πραγματικότητα, αλλά στην αδρεναλίνη, το κυνήγι και την προβολή. Αφήνει το πραγματικό για κάτι που ένιωσε πιο συναρπαστικό. Όταν η ένταση εξαφανιστεί, όταν ο νέος άντρας δεν είναι εξαιρετικός, όταν η ανεξαρτησία φαίνεται κενή, ξαναθυμάται τον άντρα που άφησε. Θυμάται τη σταθερότητά σου, την υπομονή, το βάθος, την ασφάλεια που ένιωσε μαζί σου. Αλλά τότε είναι αργά. Η ζημιά έγινε. Η προτίμηση για τον υπέρτατο άντρα την όθησε να αναζητήσει περισσότερο, μόνο για να συνειδητοποιήσει ότι ήδη είχε ομικρόν με τόνο τι χρειάζονταν. Η ανησυχητική αλήθεια είναι ότι η γυναίκα σπάνια φεύγει για έναν καλύτερο άντρα. Φεύγει για ένα πιο έντονο συναίσθημα. Ο άντρας που αφήνει δεν είναι χειρότερος, αλλά πολύ γνώριμος, σταθερός, συναισθηματικά ασφαλής. Σε αυτό το σημείο, συμβαίνει μια εσωτερική μεταμόρφωση. Σταματάς να προσπαθείς να πείσεις τις γυναίκες να μείνουν. Σταματάς να οικετεύεις για κλείσιμο, να απαιτείς το ρόλο σου στη ζωή κάποιου άλλου. Κατανοείς ότι δεν μπορείς να αναγκάσεις μια γυναίκα να νιώσει αυτό που δεν νιώθει. Παλιά εκδοχή σου που προσπαθούσε να αποδείξει την αξία της πεθαίνει και γεννιέται μια νέα, πιο ήρεμη, πιο ψυχρή, πιο συνειδητή. Ξεκινάς να λειτουργείς από συναισθηματική ανεξαρτησία, όχι από ανάγκη. Και παραδόξως, αυτή είναι η εκδοχή που βρίσκουν οι γυναίκες πιο ελκυστική. Δεν συνδέεις την αξία σου με τα ασταθή συναισθήματα κάποιου άλλου. Όταν το κάνεις αυτό, συμβαίνει κάτι παράξενο. Μερικές γυναίκες προσπαθούν να επιστρέψουν. Όχι επειδή άλλαξες ριζικά, αλλά επειδή αποσυνδέθηκες συναισθηματικά και η αξία σου ανέβηκε ανεξάρτητα. Αλλά πλέον η επιστροφή της δεν είναι κομπλιμέντο. Είναι υπενθύμηση πόσο εύκολα μπορούσε να φύγει προηγουμένως. Σταματάς να πιστεύεις τα λόγια, παρατηρείς τα μοτίβα. Σταματάς να ρωτάς, με αγαπάς, και αρχίζεις να ρωτάς, μπορεί να διατηρήσει την αγάπη όταν αλλάξουν τα συναισθήματά της. Αυτό είναι το πραγματικό τεστ. Ο άντρας που κατανοεί αυτό γίνεται επικίνδυνος, όχι για τις γυναίκες, αλλά για την αδύναμη εκδοχή του εαυτού του. Αυξάνει τα πρότυπά του, μειώνει την ανοχή του και ζει με συναισθηματική κυριαρχία. Στο τέλος, η προτίμηση για τον υπέρτατο άντρα δεν είναι πλέον απειλή, αλλά εργαλείο αποκάλυψης. Σου αποκαλύπτει ποιος μπορεί να φτάσει σε βάθος και ποιος ζει μόνο για την ένταση. Και σου αποκαλύπτει μια αλήθεια: ο άντρας που θυσιάζει τον εαυτό του στο όνομα της αγάπης δεν επιλέγεται. Ο άντρας που διατηρεί το πλαίσιο του, την ανεξαρτησία και την αξία του, είναι αυτός που κάνει τη γυναίκα να νιώθει κάτι που δεν μπορεί να εξηγήσει. Όταν φτάσεις σε αυτή την κατανόηση, η καρδιά σου σταματά να τρέχει πίσω από όποιον δεν μπορεί να μείνει και αρχίζεις τελικά να στέκεσαι σταθερά εκεί που αξίζεις.